200 βατ. Τι λέει ρε. Με τι είπαμε ότι είμαστε εδώ? Με το Acom το 2000 και ένα Temtec. Το Jupiter. Είναι ο SV9 Kilo Hotel. Δεν ξέρω αν θέλει να βγει στο βίντεο ο ίδιος. Δεν το βγάζω, δεν το βγάζω. Εξοπλισμός. Θα καεί το βίντεο. Θα καεί το βίντεο. Εντάξει, μην παντάς άλλο, εντάξει, το βγάλαμε. Τι λες τώρα, αυτό θα το δείξω μερικούς. Στα 40 μέτρα, τι γίνεται εδώ να πούμε. Απίστευτο. Αυτό αξίζει να πούμε. Καλά, αυτό είναι εντάξει εργαλείο, δεν το συζητάμε. Κοίτα εδώ. 2,2 πάνω στο όργανο. Τι λες τώρα ρε εσύ. Και εκεί τα στάσιμα 0. Στάσιμα 0, ναι, ακριβώς, ναι. Τίποτα. Ο SV1 Eco Quebec με τον 9α Kilo Hotel. Αλλά δεν θέλω να βγει στο βίντεο, δεν τον βγάζω. Ντρέπεται γιατί θα βρει γυναίκα. Κάτσε πάρουμε το σάκ εδώ. Από μέσα. Μην πάρεις τη σκόνη όλοι. Όχι, δεν παίρνω τη σκόνη, εντάξει. Εδώ παίρνω τα. Θα το βγάλω στο YouTube, θα το ανεβάσουμε λίγο πάνω, αλλά δεν θα βγάλουμε φάτσες. Εδώ πέρα να πούμε. Δείχνω εδώ το σάκ. 160 μέτρα στα 1800 βατ, εδώ δες. 0 στάσιμα και forward disk, κοίτα εδώ. Τι λες τώρα ρε. Φοβερό. Απίστευτο. Τέλος πάντων, θα το ξανανοίξω. Στα 160 μέτρα. Δεν είναι νταμιλότη, κεραία είναι έτσι. Να το διευκρινίσουμε, δεν είμαστε με νταμιλότη ζηλεμένοι. Κάτσε να αλλάξω και συχνότητα, σκοτεινή τα στάσιμα λίγο. 2 κιλοβάτ, 700, όχι, 1600 πέφτει. 1900 κάπου πήρα, 1950, 2 κιλοβάτ τώρα, ναι. Ναι, αλλά είναι τα επιστρεφόμενα, τέλος πάντων. 1800 πέφτει. Σε μηδενικά στάσιμα, σε ένα προς ένα στάσιμα. Άμα αν έχει επιστρεφόμενα, ξέρω εγώ 200 βατ, μπορεί να σου δείξει 2 κιλοβάτ. 2 κιλοβάτ, σωστό, αλλά ναι. Είναι 1800. Τι λες τώρα, μεγάλο αυτό είναι εργαλείο, δεν το συζητάμε. Φυσιολογική φθορά ρε Παναγιώτη, τι να κάνουμε. Λοιπόν, φυσιολογική φθορά. Από εδώ στην περιοχή μας τα νέα είναι ευχάριστα Παναγιώτη. Άνοιξε η τέρνα. Πάρα πολύ ισχυρή λήψη. Ξεμισάρια είναι πολύ ισχυρή λήψη, πάρα πολύ ισχυρή λήψη. Δεν ακούς παράστα μέσα τίποτα. Είχαν 100 άτομα, με προοπτική να πάρουν άλλα 400 άτομα. Χτυπάνε κάτι γαλαρίες και ξέρω εγώ για να πάρουν το λευκό λιθό. Γιατί ο λευκόλιθος εδώ πήραν δείγματα και τα δείχναν στην Αμερική. Ο λευκόλιθος εδώ της Ελίας έχει το ιδίωμα να αντέχει 700. Φοβερή λήψη αυτή, πολύ ισχυρή λήψη, πάρα πολύ καλή. Είναι αυτή η λευκόλιθη και της Τουρκίας. Είναι περιζήτητη Παναγιώτη. Ναι, και τώρα ενδιαφέρονται να βγάλουν τους λευκόλιθους. Ακούγεται καλά από το ηχείο, κάνει εξαφανίζει από το βίσμα πίσω. Εγώ άκουσα τη λήψη του αλουνού, αυτός δεν βγαίνει καλά τώρα, αλλά άκουσα τη λήψη πριν και ήταν πάρα πολύ καλή. Ο κόσμος κάπως είναι πιο αισιόδοξος. Το βίσμα από πίσω έχει χαλάσει την καλή επαφή και που δείχνει τους κόντους από το βίσμα. Ω, μια χαρά. Φοβερή λήψη να πούμε. Αυτά τα νέα από εδώ. Τους πρέπει μακρινός γιατί είναι... Μια γραμμή από Μαντούδι για Σκιάθος Κόπελο, 3 φορές τη βδομάδα, γίνεται χαμός. Λοιπόν, για τους σκιαθίτες που θέλουν να πάνε Αθήνα, τι είναι αυτό, τώρα τι μενού είναι αυτό, το tuner. Α, έχει και tuner μέσα αυτό, έχει δικό tuner. Ωραία πράγματα, αυτά έχω να πω. Ευχαριστώ, θα βολευτούν όλοι στο Μαντούδι και τα χωριά γύρω-γύρω, πάλι 400 άτομα. Άκου διαμόρφωση, και 400 οικογένειες, πολύ ήσυχος δέχτης. Πολύ ήσυχος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Με το δίπολο για τα 160 τώρα. Τι λες τώρα ρε εσύ. Παιδιά, αυτό είναι ευχάριστο, ναι, πράγματι να έχει ο κόσμος δουλειά. Άκου λήψη. Δεν ακούς, λες και μιλάς στα FM, ναι. Να αρχίσει λίγο έτσι να παίρνουμε λίγο την πάνω βόλτα γιατί είναι στα να πάνε τώρα σου για τη θάλασσα που είναι. Έτσι ακούω ρε εσύ, φύγε από το να πούμε γαμό την τρέλα μου, έχεις διακό πάνω εκεί. Άντε τρέλα, μήπως ρε εσύ δεν να την κάνεις. Και όχι μόνο για τα αναπνευστικό, αλλά για τα πάντα. Εγώ δεν σταματάω καθόλου, κάνω και το χειμώνα. Πάρτε μηχανή μου, θες να πας μηχανή. Λοιπόν, είναι ότι καλύτερο. Άμα τη βάζεις μπροστά. Είναι ότι καλύτερο η θάλασσα για τα πάντα, για τα πάντα ό,τι αφορά είναι η καλύτερη γυμναστική που υπάρχει. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Θα το κλείσω.